Καλούμεθα υπέρ τη αφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν εν οριένισοπόλητα αυτή πάσα πόλη και χώρα. Από οργής δημού σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων εμφύλιου πολέμου και πνιδίου θανάτου. Υπέρ του ήλιον ευμένη και διάλαπτων γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπο Θεών ημών, του αποστρέφει και δεστηνάς πάσαν οργήν και νόσων. Καθημών κινουμένη και ρίσαστε ημάς, εξεπιτημένης δικαίας αυτού απειλή. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ της ακούσε Κύριον τε Θεόν ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.